2-1 πάμε. Λέγομαι Δάλλας Χρήστος. Πρώτα απ' όλα είμαι Ρισκιώτης. Είμαι μέλος όλης αυτής της προσπάθειας που κάνουμε εδώ και αρκετά χρόνια. Θα έλεγα μια ιστορία που έχει ξεκινήσει εδώ και 15 χρόνια από την εποχή της Ολυμπιάδος, για να μην επιτρέψουμε στον τόπο μας να γίνουν δραστηριότητες οι οποίες δεν έχουν καμιά σχέση με αυτόν τον τόπο. Ξεκινήσαμε από μακριά, έχουμε φτάσει μέχρι εδώ, παλεύουμε με όλες τις δυνάμεις που έχουμε και περισσότερες από αυτές που έχουμε, για να μην επιτρέψουμε εργοστάσια χρυσού, τέτοιες μεγάλες δραστηριότητες, ανοιχτές χαβούζες, ανοιχτά ορίγματα να δημιουργηθούν σε αυτόν τον τόπο. Τέλος πάντων δεν έχει πρικήσει ο Θεός, όπως και όλη την Ελλάδα, με κάτι διαφορετικό, με κάτι πιο καθαρό, με τον ήλιο, με τα βουνά, με τα δάση, αυτά που εμείς θεωρούμε ζωή μας. Επικαλούνται την ανάπτυξη. Δεν μπορεί να θεωρηθεί ανάπτυξη αυτό το πράγμα. Έτσι. Δεν μπορείς να καταστρέφεις δάση, δεν μπορείς να καταστρέφεις δουλειές που έχουν στηθεί εδώ και χρόνια, δουλειές που ασχολούνται. Δεν μπορείς να καταστρέψεις υλοτόμους, δεν μπορείς να καταστρέψεις αλληλείς, δεν μπορείς να καταστρέψεις ανθρώπους που ασχολούνται με τον τουρισμό, με λησοκόμους. Όλα αυτά μια δραστηριότητα η οποία ήδη προσφέρει στο ελληνικό κράτος, για να την αντικαταστήσεις με δουλειές οι οποίες οι επιπτώσεις που θα φέρουν θα διατηρηθούν για εκατοντάδες χρόνια και που σε βάθος χρόνου και οικονομικά ακόμα δεν θα φέρουν η Ελλάδα δεν θα πληρώσει περισσότερα από αυτά που τυχόν θα κερδίσει, αν και δεν βλέπω και τι μπορεί να κερδίσει. Είναι κάποιος από εδώ πέρα και δεν έχει χρήματα να πάει να αγοράσει ένα σπίτι στη Θεσσαλονίκη ή κάπου αλλού να γλιτώσει από αυτό που έρχεται. Τι τον περιμένει, αν φτιαχτεί το έργο? Φοβάμαι ότι αυτά που τον περιμένουν είναι πολλά. Θα αισθάνεται ανασφαλής με τον αέρα που αναπνέει. Τα νερά θα παρουσιάσουν τεράστια προβλήματα. Πιστεύουμε ότι η μόλυνση και πράγματα τα οποία δεν τα λέμε εμείς, αλλά τα λένε καθαρά πορίσματα πανεπιστημιακών και σχολών και καθηγητών. Τα νερά θα μολυνθούν, θα έχουν προβλήματα, θα χαθούν. Στη θάλασσα θα πάει να κάνει μπάνιο ή να ψαρέψει και δεν θα αισθάνεται ασφαλής. Γενικά θα ζει μέσα σε μια ανασφάλεια για αυτό το πράγμα που πίνει, για αυτό το πράγμα που αναπνέει, για το χώμα στο οποίο ζει, που φυτεύει. 15.000 κόσμος στη Θεσσαλονίκη, χιλιάδες ακόμα, δείχνουν αλληλεγγύη σε όλη την Ελλάδα, που ίσως δεν έχουν πατήσει το πόδι τους στη Βόρεια Χαλκιδική. Τι τους ευαισθητοποιεί και σας στηρίζουν? Πιστεύω ότι ο κόσμος αντιλαμβάνεται ποιο είναι το καλό και ποιο είναι το κακό. Όσο και να μην έχει έρθει σε αυτόν τον τόπο, ξέρει τι σημαίνει Χαλκιδική και κατ' επέκταση ξέρει τι σημαίνει Ελλάδα. Ξέρει ποιες δραστηριότητες είναι αυτές που σηκώνουν, που μπορούν να δημιουργηθούν, που σηκώνει η Ελλάδα, και ποιες δραστηριότητες είναι αυτές που δεν τη σηκώνει. Μια τέτοια φαραωνικού, λέμε πολλές φορές, μεγέθους δραστηριότητα σε έναν τόπο σαν την Ελλάδα δεν νομίζω ότι μπορεί να την αντέξει ο ίδιος ο τόπος. Ναι. Καλά, ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά. Καλή και εγώ ευχαριστώ παιδιά που είστε εδώ κοντά μας.